Σήμερα τι να πω. Περιμένω να πεθάνω να τη δω. Και του βάλανε το πιστόλι στο κούτελο και του σκοτώσα. Όταν πήγα εγώ, ετάρασα ακόμη. Ήταν ζωντανή η κακομοίρα. Κύριε Παντινάκη, τι είναι αυτή η ανάγκη που σας σωθεί να κάνετε αυτά τα ντοκιμαντέρ? Αυτούς τους κύκλους ντοκιμαντέρ με την ιστορία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στα μαρτυρικά χωριά της Κρήτης. Δεν θέλω ποτέ να περάσει στη λησμονιά, να περάσουν όλα αυτά τα, όλες αυτές οι αγριότητες, οι βαρβαρότητες του Ναζί. Εμείς και ψάχνουμε την ειρήνη, αγωνιζόμαστε για την ειρήνη. Αυτά που ήρθαν και κάνανε εδώ πέρα είναι πρωτοφανή, είναι ανήκουστα. Σε ένα άλλο χωριό κάψανε ζωντανές 12 γυναίκες, εδώ σκοτώσαν 22 γυναίκες και 14 άντρες. Πρέπει να κινητοποιηθεί η κοινωνία απέναντι σε αυτούς τους βαρβάρους, που εξακολουθούν και σήμερα βέβαια να έχουν την ίδια νοοτροπία, και πρέπει και όλοι μας να αντισταθούμε. Δεν μπορούμε να είμαστε μονίμως υποταγμένοι. Κύριε Βλαχάκη, έχουμε τη μουσική επένδυση του ντοκιμαντέρ από τους Magic Despair. Είναι η νέα σας δουλειά του συγκροτήματος, που έχει πολύ άρωμα Κρήτης. Ναι, πράγματι έχει πολύ άρωμα Κρήτης, γιατί συνεργαζόμαστε με το λιράρι Ιάκωβο Πατεράκη σε αυτή τη δουλειά και δημιουργούμε κάτι το οποίο είναι για μας πολύ όμορφο, καθότι είναι μια πρωτόγνωρη συνεργασία. Πώς προέκυψε το τραγούδι αυτό, το «Αν δεν ορίζεις εσένα»? Αυτό το τραγούδι λοιπόν προέκυψε από ένα ποίημα του Ζακ Ντάρκ, που περιέχεται στο βιβλίο του Μανώλη Παντινάκη «Άνθρωποι σακούν και λείπασμα». Είναι ένα βιβλίο που μου το χάρισε ο Μανώλης ένα καλοκαίρι εδώ στην Κρήτη. Το διάβασα, με έπιασε που λέμε πάρα πολύ, με συγκίνησε. Το πήρα στην Αθήνα, το έδειξα στα παιδιά της μπάντας και είδαμε ότι θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να μελοποιήσουμε ένα μέρος του ποίηματος αυτού. Είναι ένα ποίημα που ουσιαστικά περιγράφει την ιστορία δύο φίλων μέσα σε ένα ναζιστικό στρατόπεδο συγκέντρωσης. Εκεί ο ένας φίλος ήταν ο Τάκης Νινιδάκης από την Κοξαρέ της Κρήτης και ο άλλος ο Ζακ Ντάρκ από τη Γαλλία. Ο Τάκης Νινιδάκης έσωσε τη ζωή του Ζακ Ντάρκ, ο οποίος Ζακ Ντάρκ κατέγραφε όλες τις καταστάσεις μέσα στο στρατόπεδο, και αργότερα αυτή η καταγραφή κατέληξε σε ένα πάρα πολύ δυνατό ποίημα. Μέρη αυτού του ποίηματος λοιπόν μελοποίησαμε εμείς, γιατί θεωρήσαμε ότι είναι ένα ποίημα το οποίο αναδεικνύει και το ιδανικό της φιλίας και της ελευθερίας. Η δουλειά ήταν πολύ σημαντική. Να σας πω ότι η θηριωδία των Ναζί δεν μπορεί να μην περάσει από το μυαλό μου και να με συγκινήσει βαθιά. Επειδή έχω και της οικογένειας πολύ στενά πρόσωπα, ήταν του παππού μου η πρώτη γυναίκα και η κόρη του, οι οποίες εκτελέστηκαν, και νομίζω ότι είχε αρκετή συμμετοχή. Ήταν βαθιά η συγκίνηση όλων των χωριανών, ακόμα από τις κυρίες που έκαναν τις καταθέσεις τους, ήταν βαθύτατα συγκινημένες, σαν να το ξαναζούσαν. Ο Δήμος έχει πρόθεση να το αξιοποιήσει εκπαιδευτικά, ενδεχομένως με προβολές στα σχολεία? Δεσμεύομαι προσωπικά, επειδή κατάγομαι, σας λέω, και από εδώ, και επειδή είμαι και αντιδήμαρχος παιδείας, τουλάχιστον η αρχική προβολή θα φροντίσουμε στα χωριά που αφορά τους εκτελεστέντες. Αυτή είναι μια πρώτη εικόνα. Και έπειτα νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο. Έχουμε 32 σχολικές μονάδες, συνολικά πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια. Νομίζω ότι είναι με τα μέσα που διαθέτουμε, είναι πάρα πολύ απλό να μεταλαμπαδεύσουμε. Γιατί η μνήμη πρέπει να παραμείνει ζωντανή, και πραγματικά είναι ένα χωριό με ήρωες. Οπότε δεν θα πρέπει να περάσει. Και είναι βεβαίως και το φαινόμενο της γυναικοκτονίας, που είναι στην ιστορία είναι των πολέμων. Είναι κάτι πρωτάκουστο, τόσες γυναίκες να σκοτωθούν ψυχρό. Και προφανώς θα πρέπει να συνεχίσουμε να κρατήσουμε τις μνήμες ζωντανές. Η παραγωγή αυτή πιστεύετε ότι είναι μια δικαίωση για το χωριό και το φόρο αίματος που έχει καταθέσει? Προφανώς. Είναι μια τεράστια δικαίωση. Δεν έχει ξαναπροβληθεί κάτι παρόμοιο. Η πορεία αυτού του ντοκιμαντέρ θα πάει καταρχήν στη Διεθνή Έκθεση Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης τον ερχόμενο Μάρτιο, νομίζω ότι γίνεται, και σε άλλες τέτοιες διοργανώσεις στην Ελλάδα και στο εξωτερικό που θα ζητηθεί. Από εκεί και μετά θα σταλεί και στη Γερμανία, τον Γερμανό Πρωθυπουργό.
στο Γερμανό πρόεδρο της Δημοκρατίας. Θα φτάσει μέχρι την Ευρωπαϊκή Ένωση, στη Φόντερ Λάιεν. Θέλουμε να φτάσει μακριά, να μην μείνει εδώ. Πρέπει να τα παιδιά, οι νέες γενιές να μάθουν. Δεν γίνεται κάποια στιγμή αργότερα να το ρωτάνε για τα σκούβλα και να λένε ότι έγινε η μάχη του Μαραθώνα. Δεν γίνεται. Όπως το βλέπουμε σήμερα, έτσι. Είναι ντροπή μας να μένουμε έτσι. Να πάει στα σχολεία να το μάθουν οι νέες γενιές.